Γεια σας φίλοι του Ξένης Flavors. Σήμερα θα δούμε πώς επιδρά η άρδευση στις ελιές, σε ποιο στάδιο ανάπτυξης της ελιάς η άρδευση αποδίδει, διάφορα συστήματα άρδευσης, πώς επιδρά η υπερβολική υγρασία στις ελιές και ποιες ασθένειες και εχθρούς προσελκύει και κάποιες μεθόδους που θα μας βοηθήσουν στην ορθή διαχείριση και εκμετάλλευση του νερού. Όσο βλέπετε το βίντεο, ενισχύετε την προσπάθειά μου κάνοντας δωρεάν την εγγραφή σας στο κανάλι μου, πατήστε like και κοινοποιήστε το βίντεο. 1. Πώς επιδρά η άρδευση στην ελιά? Καταρχήν στην παραγωγικότητα. Η έλλειψη νερού συνδυαστικά με υψηλές θερμοκρασίες θα μειώσει την παραγωγή βλαστών και κατ' επέκταση καρπών και θα αυξήσει την παρενιαυτοφορία. Έτσι, η μέση απόδοση του ελαιόνα θα πέσει 1 με 2 κιλά λάθη ανά δένδρο. Σε ποιο στάδιο ανάπτυξης της ελιάς η άρδευση αποδίδει? Καταρχήν, τα κρίσιμα στάδια της ελιάς ανά έτος ως προς το νερό είναι πρώτον λίγο πριν και ως την άνθηση, δηλαδή από το Μάρτι έως το Μάη, όπου σε εκείνη την περίοδο έχουμε την καλύτερη ανάπτυξη ανθέων, έχουμε την καρπόδεση και την καλύτερη βλάστηση. Δεύτερον, από την καρπόδεση ως τη σκλήρινση του πυρήνα, δηλαδή από το Μάιο μέχρι τον Ιούνιο, που αποτελεί την πιο ραγδαία αρχική ανάπτυξη του καρπού, και τρίτον από την ελαιοποίηση ως τη συγκομιδή του καρπού, δηλαδή από τον Αύγουστο μέχρι τον Σεπτέμβρη. Εάν εκείνη την περίοδο έχουμε ικανοποιητικές βροχές του φθινοπόρου, θα έχουμε περισσότερο λάδι και μεγαλύτερη τελική ανάπτυξη της σάρκας του καρπού. Αν η άνοιξη δεν έχει βροχές, απαραίτητα θα πρέπει να γίνουν 1 με 2 ποτίσματα. Το καλοκαίρι το πότισμα δεν είναι απαραίτητο, οι μικρότερες απαιτήσεις σε νερό που έχει η ελιά, όσο και αν φαίνεται περίεργο, είναι την περίοδο από μέσα Ιουλίου μέχρι τέλη Αυγούστου. Μπορούμε τότε να ελαχιστοποιήσουμε την εφαρμογή νερού από το στάδιο σκλήρινσης του πυρήνα, δηλαδή τον Ιούλιο, έως και τέλος Αυγούστου, χωρίς να υπάρχει σχεδόν καμία επίδραση στην παραγωγή. Κάνουμε δηλαδή τότε μία ελεγχόμενη ελλειμματική άρδευση. Άρα, πότε η άρδευση στην ελιά αποδίδει? Όταν η βροχοπτώση της περιοχής είναι ανεπαρκής, όταν υπάρχουν αρκετές βροχές αλλά είναι συγκεντρωμένες στο χειμώνα, αφήνοντας έτσι τα δέντρα ακάλυπτα κατά τις κρίσιμες περιόδους της άνοιξης και του καλοκαιριού, όταν το έδαφος είναι αμμώδες ή χαλικώδες με μικρή ικανότητα συγκράτησης του νερού και όταν υπάρχουν επιτραπέζιες ποικιλίες που θέλουν μεγάλο μέγεθος καρπού για μεγαλύτερη απόδοση κατά 30 με 50% ανάλογα το έδαφος και την κατάσταση των ελαιόδεντρων. Επίσης, η λίπανση και το κλάδεμα συχνά αποδίδουν καλύτερα όταν συνδυάζονται με καλή άρδευση. Πάμε να δούμε τώρα τα συστήματα άρδευσης. Υπάρχει η κατάκληση, όπου είναι ένα σύστημα που προτιμάται σε εδάφη με κλίση έως 3%. Δυστυχώς όμως δεν προσδίδει ομοιόμορφη και ελεγχόμενη κατανομή του νερού σε όλα τα δέντρα, με αποτέλεσμα στις μέρες μας να έχει παραμεριστεί και αποφεύγεται. Υπάρχει η μέθοδος με τα αυλάκια, όπου ένας περιοριστικός παράγοντας είναι η κλίση του εδάφους να μην ξεπερνά το 1%. Τα πλεονεκτήματα της μεθόδου με αυλάκια είναι ο απλός σχεδιασμός και η μικρή δαπάνη για την προετοιμασία του εδάφους. Από την άλλη όμως μεριά οδηγεί σε υψηλή και άσκοπη κατανάλωση νερού, σε έκπληση θρεπτικών συστατικών και σε ανομοιόμορφο πότισμα. Υπάρχει επίσης η τεχνητή βροχή, όπου γίνεται με μικροεκτοξευθύρες, όπου αποτελεί έναν τρόπο να ποτίζουμε διαφορετικά σημεία γύρω από ένα δέντρο, αν αυτό είναι απαραίτητο, παραδείγματος χάρη σε εδάφη με ποσοστό άνω του 70% σε άμμο. Η τεχνητή βροχή είναι ένα σύστημα με απλή διαχείριση που δεν απαιτεί ιδιαίτερες δαπάνες. Η επίδραση όμως του αέρα στην κατανομή της βροχής αποτελεί έναν παρεμποδιστικό παράγοντα στην αποτελεσματική άρδευση. Επίσης, ακριβώς επειδή διαβρέχουμε μια μεγαλύτερη επιφάνεια, η τεχνητή βροχή ευνοεί την ανάπτυξη των ζυζανίων, ενώ σε συνδυασμό με δυνατό αέρα ή λάθος τοποθέτηση μπορεί να προκαλέσει τη διαβροχή του κορμού με κίνδυνο την ανάπτυξη ασθενειών. Αυτή που επιλέγεται συνήθως είναι η στάγδινη άρδευση, δηλαδή η άρδευση με σταλάχτες, όπου χρησιμοποιεί διάτριτους σωλήνες που λειτουργούν με χαμηλή πίεση. Το σύστημα αυτό υπερτερεί στην οικονομία και αποτελεσματική χρήση του νερού. Τα πλεονεκτήματά του είναι ότι μπορεί να συνδυαστεί με υδρολίπανση και θα περιορίσει επίσης την ανάπτυξη των ζυζανίων. Όπως όμως κάθε σύστημα έχει και αυτό κάποια μειονεκτήματα.
Μεταξύ αυτών είναι κυρίως το υψηλό κόστος συντήρησης, αλλά και η πιθανότητα να φράξουν οι σταλάκτες, να τρυπήσουν δηλαδή από διάφορους παράγοντες, λόγου χάρη από τσιμπήματα πουλιών. Αν αυτό δυστυχώς δεν το αντιληφθεί ο παραγωγός άμεσα, θα επηρεάσει έναν μεγάλο αριθμό δέντρων. Στις μέρες μας προτιμάται σαν επιλογή το σύστημα των σταγόνων και αρκετοί παραγωγοί θα πρέπει να διατηρούν ψηλά τα λάστιχα, έτσι ώστε να μην τους εμποδίζουν στις εργασίες με τον καταστροφέα. Κάποιοι άλλοι παραγωγοί όμως πιστεύουν ότι αυτό είναι λάθος, καθώς όσο και να προσεχτούν τα λάστιχα που είναι ψηλά, κάποια στιγμή θα παρουσιάσουν και αυτά διαρροές. Κάποιο από το νερό αυτό με τη βοήθεια του αέρα σίγουρα θα καταλήξει στο κορμό του δένδρου και τότε θα ξεκινήσουν τα προβλήματα ασθενειών. Νούμερο 4. Πώς επιδρά η υπερβολική υγρασία στις ελιές και ποιες ασθένειες και εχθρούς προσελκύει. Καταρχήν, η υπερβολική υγρασία, εάν συμβεί την περίοδο της άνοιξης, δηλαδή την περίοδο εκείνη που υπάρχει διαφοροποίηση των οφθαλμών, όπου έχουμε την άνθηση και τη βλάστηση, θα προκαλέσει σίγουρα βερτισιλίωση. Αναλυτικά για τη βερτισιλίωση σας έχω κάνει βίντεο και θα σας το αφήσω σε link στα περιεχόμενα. Δεύτερον, εάν υπάρξει υπερβολική υγρασία στις ελιές το καλοκαίρι και το φθινόπωρο, θα επηρεάσει την ελαιοποίηση. Θα καθυστερήσει, θα οψιμήσει δηλαδή την ορίμανση των ελιών και θα μαλακώσει τις επιτραπέζιες μαύρες ελιές. Επίσης, δώστε μεγάλη προσοχή, εάν υπάρξει υπερβολική υγρασία στις ελιές, θα έχουμε μεγάλες ζημιές και από το δάκο σε περιοχές που γνωρίζουμε ότι οι πληθυσμοί του δάκου είναι υψηλοί και την πορεία της κάθε γενιάς, γι' αυτό θα πρέπει να αποφεύγεται η εντατική άρδευση στην έναρξη κάθε γενιάς, ώστε να μειωθούν κατά το δυνατό οι δακοπληθυσμοί. Επίσης, η υπερβολική υγρασία θα οδηγήσει στη συσσόρευση αλάτων στο έδαφος. Άλλοι μέθοδοι που μπορούν να μας βοηθήσουν στην ορθή διαχείριση νερού και στην εκμετάλλευση του νερού είναι η εδαφοκάλυψη και η χλωράλίπανση. Μια άλλη τακτική που ίσως είναι ωφέλιμο να εφαρμόσουμε στους αρδευόμενους αλαιώνες μας είναι εδαφοκάλυψη. Η τεχνική δηλαδή της εδαφοκάλυψης θα προστατεύσει το έδαφος από την ξηρασία εξαιτίας της εξάτμισης καθώς και από τη διαβροχή του εδάφους, καταπολεμώντας παράλληλα και τα ζυζάνια. Μπορεί να εφαρμοστεί με τη χρήση θρηματισμένων υλικών κλαδέματος, καθώς θα βγουν νοπά από το θρηματιστή. Θετικά αποτελέσματα επίσης έχουν προκύψει από την χρήση της χλωρής λίπανσης. Κατάλληλα φυτά που επιλέγονται είναι το έρπον τριφύλι, ο βίκος, το κτηνοτροφικό κουκί και το κτηνοτροφικό μπιζέλι. Τα φυτά αυτά περιέχουν αζωτοδεσμευτικά βακτήρια που εναποθέτουν άζωτο στο έδαφος. Σημαντική επίσης θεωρείται και η διατήρηση της αυτοφυούς χλωρίδας, παραδείγματος χάρη της οξαλίδας. Πολλές φορές μπορεί να ασκήσει και ανασταλτική δράση στα ζυζάνια. Αυτό ήταν φίλοι μου το σημερινό βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου που είναι δωρεάν, κοινοποιήστε το βίντεο και πατήστε like. Κάτω στα περιεχόμενα σας έχω όλα τα βίντεο και το playlist, το οποίο είναι εξειδικευμένο για την ελιά.